Hello everyone, my name is Lida, and here with italki I'll be a community tutor teaching English and Greek. My Greek presentation will follow once the English one is over. I was born in Greece and brought up bilingual, and the teaching part is something that I've been doing since my early 20s when I was a university student at Glasgow Uni in Scotland. My main profession is journalism, which I've been doing for quite some years now on a freelance basis. Thus, I do have the time to also teach. I don't have a special method that I follow, but instead I am interested in helping people get the gist of the language and actually feel free to express themselves in the language they're learning using the grammar they have in their heads. My interests are many, such as traveling, literature, cinema, and I think that what tops my agenda is sports. So I'm sure that we will find quite some things to discuss if you choose me as your tutor. Now the Greek part. Γεια σας, ονομάζομαι Λίδα και διδάσκω αγγλικά και ελληνικά στο italki ως community tutor. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, μεγάλωσα δίγλωση με ελληνικά και αγγλικά και διδάσκω ήδη από τα 20 μου όταν και όσο ήμουνα στη Γλασκόβη της Σκωτίας στο Πανεπιστήμιο και σπούδαζα. Το βασικό μου επάγγελμα είναι δημοσιογραφία, το οποίο εδώ και αρκετά χρόνια ακολουθώ ως freelancer, οπότε μου μένει και ελεύθερος χρόνος να ασχολούμαι και με άλλα πράγματα όπως είναι η διδασκαλία που θα κάνω και εδώ στο italki. Τα ενδιαφέροντά μου είναι πολλά, τα ταξίδια, ο αθλητισμός, τα βιβλία, ο κινηματογράφος, το θέατρο, είναι πράγματα που κυριολεκτικά με ενδιαφέρουν πάρα πολύ και τα ακολουθώ και πιστεύω πως είτε είστε μόνιμοι εδώ για κάποιο λόγο που έχετε μεταφερθεί από τη χώρα σας, είτε θέλετε να μετακομίσετε ή απλά να έρχεστε για ταξίδια και να μπορείτε να μιλάτε ελληνικά, σίγουρα θα το πάμε καλά και οπωσδήποτε θα βρούμε πολλά να συζητάμε μεταξύ μας. Δεν ακολουθώ συγκεκριμένες μεθόδους, δεν είμαι με το μαστίγιο στο χέρι, όμως προσέχω πάρα πολύ την εκφορά του λόγου. Μου αρέσει η σωστή γραμματική και η ωραία δομή πρότασης, πράγμα που θα δουλέψω και μαζί σας αν με επιλέξετε, αλλά πάνω απ' όλα θα περάσουμε όμορφα, ενώ θα μαθαίνετε να μιλάτε ελληνικά σε χαλαρούς ρυθμούς. Να είστε καλά, ελπίζω να τα πούμε σύντομα στο μέλλον.